Όχι, καρέκλα κάτω. Γιατί κρυμάται αυτή. Το στείλε ένα μήνυμα από το δεν απάντησε. Ναι, ναι. Οπότε τώρα μην καταλάβει. Οπότε το είπα και από εδώ να το πω. Όχι, εντάξει, είναι και εγώ μας το. Αν μου είχε θυμάται τώρα, έτσι θυμάται, αλλά μπορεί να παρακολουθεί τώρα μέσα. Τώρα γίνει κανένα κομμό του Λάπολη. Τώρα έχει το σώματος του ομάδας στο πέρα. Γιατί τους έχω πει ότι θέλουμε το κίνημα στην Μαρίνη, λέει να λέτε ένα θέατρο, θέλω σκόνικο για να σκορπίσει. Όμως τι έγινε εδώ πέρα από την Βουλγαρία, ότι δεν ξέρει σήμερα τα Γιάννη κατεβήκε, Γιάννη με ρωσέ με λίγο, είχε 2 μέρες να κάνει τίποτα. Όχι, κάτι σπάρε τα στιγμή. Κάτι σκέφτησε, μας να το σκέφτησε, Γιάννη τίποτα. Ναι, κάτι άκουσε ότι έκανε ένα λάθος ο Κόπουλος. Ναι, ναι. Εντάξει, τώρα, άρα που ξέρετε, θα κάνουν την προσπάθεια τους. Ναι, αλλά είναι και καταλαβαίνω ότι η παρέμβαση να έχει.